motherfucker. Fuck. Yeah. Fucking shit. Fuck. Shit.
Είναι ο Αλέξης, είναι ο Αλέξης. Εμείς έχουν πανικοβληθεί τα χάρτη, το βλέπω. Πάμε δικιά σου. Έλα Γιώργο! Έλα, ανοίξει. Κύριε Μάριο. Ωραίο, αυτό είναι. Μπράβο. Έλα, έλα! Μπράβο. Το κατάρ! Έλα, έλα. Μανώλη, πρώτα και τον καλά. Πάμε. Και εγώ. Εσύ, γιατί, δεν ξέρω. Μπράβο, ρε Τζόρτζο, μπράβο. Έπρεπε να σηκωθώ. Μπράβο, ωραίο. Άντε ρε. Πολύ καλό. Πάρτε, να πάει να πέφτει εκεί να μην κάνει το πλήρη. Είστε 2-1 τώρα, πήγαινε ένα στο κέντρο. Έλα, έλα. Έλα, μην το αργείς. Τι να κάνω. Μπράβο ρε Τζόρτζο. Τι κάνει. Ενδιαφέρον, το θα πάρει ένα γκολ. Μπράβο ρε Αλέξη. Μπράβο. Αλέξη. Μπράβο. Έτσι μπράβο. Μπράβο ρε Μάνα. Μπράβο, μπράβο. Πήρες αυτό. Μπράβο ρε Περνά. Τι έκανε καλέ ρε. Μας πήγε να το πει. Ναι. Όχι ρε πούστη, όχι. Σε μαρκαριστείτε λίγο. Προσέχετε, μην γίνει κανένα λάθος έτσι παιδιά. Μόνο σου. Έλα ρε. Πάμε από ένα παίκτη γρήγορα. Φώναξε τους πιο πολύ μωρέ. Θα χάσεις το φώναξε τους είναι. Εγώ το έβλεπα εκεί πέρα ότι ήταν έτσι. Το χάσατε το παίκτη κάποτε, αργήσατε. Πάμε, δεν πειράζει. Δεν έχουμε, είναι πολύ νωρίς. Κι άλλος πίσω. Έτσι. Πιάσ' τον Αλέξη, πες τον να. Όχι, πίσω, πάμε. Έλα ρε, έλα. Μπράβο ρε Γιώργο, παιδιά λίγο πιο καλά, έχει πιάσει τα τερά. Αλέξ! Μπράβο ρε! Μπράβο ρε! Όχι! Όχι ρε! Μπράβο! Μπράβο ρε Γιώργο! Έτσι! Δικιά μας! Μπράβο! Έλα! Όχι ρε! Πάμε! Δεν είσαι μαλάκα! Θα αρέσω εγώ. Καλά, πες μέσα. Έλα, το κάνει ο Σέρκος, παιδιά. Ας το κάνει ο Σέρκος. Θες να το κάνεις. Θες να το κάνεις. Εντάξει, αφού το θέλει, ας το κάνεις. Να παρέσω κι εγώ. Εντάξει, αφού το θέλεις, μάλλον. Πού θα πας μακριά, πρόσεχε. Μπράβο ρε Γιώργο, μπράβο. Κατάδεσαι. Γίνα.
Μπράβο, μπράβο. I guess we know the score. Μπράβο. Αυτό είναι. Έλα μέσα, Αλέξη. Does anybody know? Βάλτε. Πολύ ωραία. Μπράβο Γιώργο. Αυτό είναι. Γιώμα, Γιώμα. Πήρες. Αυτό είναι. Έλα μωρέ Γιώργο. Εκεί πρέπει να πιάσεις. Μπράβο ρε Σέρκο, μπράβο. Ανοίξω, ανοίξω. Μπράβο. Όχι ρε. Όχι ρε. Ωραία. Παλεύουν όλοι μαζί εκεί και τρεις μαζί και τίποτα δεν κάνουν. Πάμε πίσω, πάμε πίσω, πίσω. Μπράβο ρε. Μπράβο. Την πήρατε, έφυγες μόνος Άλεξ. Καλά εμείς από την μεταξύ μας, θα δείξει κανένα κανάλι. Γιώργο έξω βάλε. Σιούτα μέσα. Ωραία ρε, πώς πήγαμε, μπράβο ρε. Το κεντρικό έτσι Γιώργο, το κεντρικό. Πίσω, πίσω. Έτσι, μπράβο. Είναι η μπάλα ρε παιδί. Να λέει κι άλλος Άλεξ. Μπράβο ρε Γιώργο. Μπράβο ρε αγόρι μου. Αυτό είναι. Ωραία, ωραία. Την μπήκε. Πίεση. Τέλειωσε ο αγώνας. Με την ώρα που κάνουμε. Μπράβο, αγόρι. Πάρ' το κεφάλι, βάλ' το. Εντάξει, λέξεις μέσα στην περιοχή ήταν. Πάρ' το κεφάλι. Πώς το φάγαμε το πρώτο ρε παιδιά, ακόμα δεν άρχισε ο αγώνας. Επίτηδες το κάνανε, το ξέρανε αυτοί. Σου λέει κάτσε να έχουμε την άβανη. Συγγνώμη, αυτό είναι λίγο κίτρινη. Μπες μέσα άλλος. Δεν μπορεί. Είσαι παιδιά ο Μάκος. Παιδιά δεν το πιστεύω μόλις ήρθε το παιδί από τη Μυτιλίνη για να παίξει. Τελεία. Παιδιά έχουν πανικοβληθεί οι παίκτες μας. Τι έγινε, φωνάς... Τι έπαθες ρε Μάνθο. Έλα! Γκολ, γκολ! Μπράβο, Μπράβο! μπράβο ρε Γιώργο! Μπράβο! Έλα πίσω να μένει, Πάμε πίσω, πίσω. Έτσι, αυτό είναι. Μπράβο Γιάννη. Πολύ ωραίο, μπράβο Γιάννη, μπράβο Τζόρτζ. Καλά δεν θέλει να μπει μπάλα. Έλα Γιώργο! Φώναζε, εκδηλώσει. Δεν έχω ιδέα. Δεν μπορώ να τις διακρίνω από εδώ. Έλατε. Έλα Αλέξη! Και μου ήρθε η κάμερα στα μούτρα μαζί. Αυτό είναι στη δουλειά κάτω. Πράσινο! Παναγία! Μπράβο! Παναγία μου. Φινάλι, αυτό είναι. Έλα βρε Αλέξη! Όχι, μέσα από τα πόδια του δεν πέρασε. Ωραίο να πάμε. Έλα! Όχι ρε! Πού πάω το παιδί? Καλώς και Ω Παναγία μου. Μπράβο!
Μάντσο. Ρε, πώς σε λένε, ποιος ήτανε. Τώρα πίσω, Γιώργο, πίσω. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Εγώ δεν προλαβαίνω να δω τι γίνεται. Όπως μου και θα πάει σε ένα πρόγραμμα. Παιδιά, συγγνώμη, εγώ έμεινα σε εκείνη την μπάλα. Τώρα που κερδίζουμε, Θεός. καλό πάγαμε γκολ, δεν καταλάβαμε. Δεν πειράζει. Έχει σημασία λέξη. Και ίσως και Γιάννη. Έξε παιδί μου. Μην βιάζετε, μην βιάζετε, μην βιάζετε. Καλέ! Τι έγινε καλέ εκεί? Μπράβο ρε Παύλο! Πάμε, πάμε! Έλα ρε Γιώργο. Πού σουτάρει, να τα μωρέ Γιώργο. Πιάσ' το παίκτη Γιώργο, το παίκτη. Δεν ακούει ο Γιώργος να πει κάτι. Και το Γιώργο κάνει από εκείνη τη γωνία. Την μπάλα μετά. Μα δεν μπορώ με την κάμερα. Πιάστο ρε. Γεια σου. Και τράβα. Έλα. Όχι. Έλα ρε Μάλτα, άμα είχες κατέβει, γιατί έκοψες φόρμα. Δεν ξέρω. Τι έπαθε. Δεν πάει καλά μου φαίνεται. Δείξω! Γκολ! Ο Γιώργος είναι αυτός το εγώ. Έλα ρε Γιώργο. Έλα ρε Γιώργο. Δεν Γιώργο το παράδειγμα. Δεν έγραφα τόση ώρα. Αλήθεια. Νομίζω ότι πάτησα κατά λάθος το κουμπί, αλλά... Τώρα το πάτησε. Καλέ μας βάλανε γκολ καλέ. Έχουμε ένα πάνω. Μπροστά είμαστε, Ναι, αλλά δύσκολα τα πράγματα. Έχουμε κουραστεί. Πάμε! Γεια σου Γιάννη! Έλα ρε Γιάννη, είναι για το γιο σου. Μπράβο ρε Γιάννη! Άχρηστε. Πολύ καλό Γιάννη. Κόρνερ. Έλα! Γιατί δεν μου πήρε την μπάλα. Πότε καλέ, ποιος? Κόπη εκεί. Τι είναι η κάμερα. Τώρα παιδιά θα πει. Μπράβο ρε Γιώργο! Να σου πω άρα. Όχι, όχι, να φωνάζεις, να φωνάζεις. Που σε εμψυχώνουν. Ναι, να φωνάζεις. Τι λέει ο κοντός? Τι λέει ρε κοντομάκι, το κοντίνο κι Έλα, άλλα. έλα. Όχι, όξω. Όξω. Έλα Θα δώσεις την μπάλα ρε Γιώργο. Όχι ρε παιδιά. Μπράβο! Δεν είναι καμία το παιδιά. Έλα ρε Αλέξη. Έλα, Έλα ρε Γιάννη, έλα ρε Γιάννη. Μπράβο ρε Μόλα! Μπράβο Γιώργο. Έλα ρε Γιώργο. Όχι, μπράβο, μπράβο Γιώργο, μπράβο. Μπράβο ρε Γιώργο. Έλα ρε Γιώργο. Αμάν, αυτό είναι γκολ παιδί. Αυτό είναι, δικά σου Μάρκο! Έλα, Μάρκο. Τρέχα! Αυτό είναι! Έλα Λέξη. Πολύ καλό! Παιδιά πάνω μου έρχεται. Μπράβο ρε Τζο! Ωραίο θα ήταν άμα έμπαινες άλλη. Μπράβο ρε Μανώλη! Μανώλη! Μπράβο! Μπράβο Τζον.
Γιάννη, πως έχεις τρίο πιο πίσω, ρε. Όχι, ρε. Δεν πειράζει, Γιάννη. Όρμα, Γιάννη. Όχι! Έγινε φάουλ, γι' αυτό σου έδειξα. Μπράβο. Γιατί μου κάνεις έτσι? Μπράβο. Έλα! Εσύ με ποιον είσαι, θέλει, για να καταλάβω κι εγώ. Ναι. Καλά! Άμα τραβές το ποδόσφαιρο εσύ. Μπράβο, ρε, μπράβο! Έλα, έλα, έλα. Μπράβο! Τέλειο, μπράβο. Έλα, έλα. Έλα. Σώπα ρε παιδιά, τόσα γκολ έχουν βάλει, μην μιλάτε. Μια χαρά είμαστε. Έλα! Πάλι εγώ μόνο, πρόσεξε, πρόσεξε. Μάσο, πάρ' τον κόλλο. Τρεις. Μέσα! Ο Μάνσος μέσα. Γκολ. Όχι. Άλλη στην μπάλα, ρε. Κόρνερ ήτανε, καμένε. Μπράβο! Τι ήταν αυτό? Α, αυτά δεν τα γράφω. Τι δεκάτα ήταν αυτό? Ποιος είναι έτσι? Ένα πάνω! Τι ήταν αυτό? Τώρα θέλει κλείσει. Γιατί δεν βάζεις το Γκολ! όχι ρε γαμώ, δεν το τράβηξα. Είδες με φώτηκες μπροστά. Τουλάχιστον είμαστε 5-2. Έλα ρε Γιώργο. Όχι ρε μου. Και η μάνα και ο πατέρας στα παγιάδικα εδώ. Ένα γκολ για τη μαμά. Θα ντρέπονται να κυκλοφορήσουν έτσι. Με τι κούτελο θα βγουν. Άντε ρε Γιώργο. Μπράβο ρε Γιώργο. Δεν μου το ταλέντο. Πρόκειται. Άντε ρε παιδιά. Ο Γιώργος μέσα σ' όλα. Τώρα φυσικά. Παναγία μου. Ο Γιώργος ήταν αυτός. Μπράβο ρε Γιώργο. Το πήρε ένα. Γιατί δεν το κάνω. Φτιάξω μια βιτρίνα και θα το βάζω μέσα. Το γιώμα άμα σκέφτεται να μέσα. Ναι. Σαμπάνι. Του το βγάλει. Πολύ μελέτη του παρά. Ηρεμήστε, δώστε παλά έτσι και δυο σας. Έτσι. Γκολ. Λοιπόν, μου αποσπάτε την προσοχή με τα κουτσομπολιά σας.
Και δεν τραβάω τον αγώνα. Τα κύπελα. Τώρα τα έρθουν. Θα το πάρουμε μετά από κοντά. Σε 10 λεπτά ξέρεις πώς θα πάμε. Εγώ τι περίμενα από το κόρνερ που ήταν από εδώ η μπάλα. Ρε Γιώργο, ένα στους να πιάσω μια φορά. Αφού είναι στραβό το ποδαράκι σου, αγόρι. Δεν πειράζει Γιώργο, μη στεναχωριέσαι. Κύπελο που θα πάρουμε. Κύπελο θα πάρουμε. Λέω. Μπράβο! Το τελευταίο δεν ήταν γκολ. Γκολ απ' έξω, μωρέ, ποιος το φώναξε. Τουλάχιστον 3 ώρες, Γύρνα, μην κράταγα από το τρέχα. Αλλά πέρασε η ώρα. Ποιος το είπε τώρα το γκολ. Αρχίζεις και γέρνεις προς τον αδερφό σου, φαίνεται. Τι είναι και το κλείσει. Μπράβο, ρε Αλέξη. Πόντος είναι και εσύ. Μπράβο. Πάμε, έλα. Έλα. 9-2. Το βάλε, ρε κακομοίρη, το βρήκε. Ήρεμα, έτσι, αυτό είναι. Μπράβο. Αυτό είναι. Εδώ έρχεται, παιδιά. Τι φάρμακι ήταν αυτό. Είχε φάει αυτό το κεφάλι του Γιώργου σήμερα. Αυτό είναι. Έτσι, ήρεμα. Έλα, κολάκι. Και επειδή κερδίσανε θα βγάλει μια κάρτα ο Γιάννης. Μπράβο. Πάμε και ένα γκουπ. Μπράβο, ρε, μπράβο. Αλέξη, λίγο πιο μέσα. Όχι, άντε την προσοχή με τα μιλάτε. Πάω να δω κι εγώ με την κάμερα. Μπράβο, Gen Protector. Well, let me get straight to it. Come through, it's the God Almighty looking all brand new. A shorty wanna jump in my ass, still damn Jewish. Looking at me like you really want to, trying to put it on the Το μικρό. Μπράβο. Έτσι να παίζετε πάντα. Και ναι. Περνάει η ομάδα μας. Και αντιπρόεδρος, Μπορεί να προχωρήσει η ομάδα εκεί λίγο. Yes. Για περάστε ένας παρακαλώ. Βάλ' το άλλο ένα. Σαμπάνιες που είναι. Άντε περάστε ρε παιδιά. Να τους πάει στα μπουζούκια, παιδιά. Δεν βλέπω να το φυλάτε με Θα μείνουμε εκεί που θα πέφτουμε, δεν φυλάει. Συγγνώμη, άμα πάρει ο Σέρκος πρέπει να πάρω κι εγώ. Εγώ κουράστηκα πιο πολύ από το Σέρκο σήμερα. Έβαλε τον πρώτο γκολ της σεζόν. Πρώτα η Σέρκο μου πάρει και μετά έπαιξε. Κράτα λίγο, το Μανώλη ήρθε. Το Μανώλη ήρθε. Περίμενα. Είναι παίξει ο Σέρκος και 3 παιχνίδια, δεν έχει παίξει. Πάλι πάει να μας έπαιξει. Δεν μου βάζει και εμένα ένα. Εγώ δηλαδή τι δεν τραβάω, ρε περαζόρι. Αυτός γιατί πήρε. Όχι δεν παίζω, αυτός γιατί πήρε. Γιατί εγώ δεν έχω τραβήξει παιχνίδια. Εγώ δεν έχω τραβήξει παιχνίδια. Θα βγάλω φωτογραφία μέσα με τα μετάνια. Μια φωτογραφία με το κύπρο και τα μετάλλια. Έλα. Κοστά, ακούς, βαρύ λένε να προσέχεις. Συγγνώμη, τσαμπάνια δεν φέραμε πάλι.
Ναι. Και ο Κώστας. Μπράβο. Μπράβο Νίκο, μπράβο. Ωραίο Γιώργο. Μπράβο Κωστή. Μπράβο Κώστα. Πολύ ωραίο ρε Νίκο. Μπράβο ρε Γιώργο, μπράβο. Μπράβο, μόνος σου ρε. Μπράβο ρε Μάτω. Είναι να έχουν βγει 3 γάμους. Πάρτι κάνουνε. Και εδώ έχουμε πρόβλημα. Ωραίος! Μπράβο ρε Μάθο! Μανθίνιο, το αστέρι της ομάδας, Μάθο. Κάμερα. Για να δούμε. Κωστίκα. Ο Πορτογάλος. Πάμε! Έλα Μάθο. Έχετε και επισκέψεις σπίτι. Σπίτι σας. Ναι. Καλή φάση. Γιώργος. Ένα εκπληκτικό γκολ. Βλέπετε εδώ τους δύο συνεργάτες. Βλέπετε τον Κώστα που σκόραρε. Ένα αφιέρωμα στην κάμερα. Ωραίο, καθαρό μαρκάρισμα. Εντάξει, μα παίζουμε κι αυτοί. Τι έκανε. Στην κάμερα σαν Μανθίνιο. Το αστέρι της ομάδας, Πρέπει να βάλεις κι άλλα γκολ. Εντάξει, δεν μπορούμε να το πούμε. Πολύ ωραία.
Εκπληκτικό γκολ. Μπράβο Σότο! Να δώσω Μάνθος. Δύσκολο, αλλά πάμε, δεν πειράζει. Γύρνα ένας, Μάνθο, ένας, με διαπίσω. Τελείωμα, κύριε. Μπράβο, ρε Μάνθο. Όχι εσύ, όχι εσύ, από πίσω αυτό. Πάμε, παίζουμε. Αν έκανε κάποιος και ήταν ο εύθρος και αυτό να το ακούσει. Είναι ένα όνειρο, Άσια. Μπράβο. Το πιάσα. Πόσο παίζουμε? Αλλαγή, ναι. Παίζουμε 8 λεπτά. Παίξε. Ωραίος. Πολύ καλό. Δεν πειράζει, Νίκο. Ωραίος. Έλα, Μανώλη. 9 και 20. Είμαστε 40. Άου. Πού να δείξω τα κούλα. Παίξε εγώ να το πάμε. Μαζί είσαστε, παίξε. Βασικά τόσα φάουλ κερδίσατε ρε. Τα τέτοια. Πίεσε το. Πήρες. Δεν έχει τέρμα. Πάμε. Still, Badger. Oh yes. Oh yes. Oh yes. What a goal! Rooney. Brilliant goal. Revenge of the day. Wayne Rooney. I could stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping. But his most spectacular goal, Marco van Basten scores at home in the Watergraafsmeer against Den Bosch. Stand by Lister is the goalie, and all he can do it. I could stay lost in this moment.
forever. Every moment spent with you is a moment I treasure. Don't wanna close my eyes. Ελπίζω να σας άρεσε. Οι κακές λήψεις δεν φταίω εγώ. Ήτανε από την κάμερα για να μπουν στο... Γραφτήκανε σε βιντεοκασέτα, από βιντεοκασέτα να γίνουν DVD, ξανά επεξεργασία κτλ. Αφού βλέπουμε τις φάτσες μας πάλι καλά είναι. Λοιπόν, το 1999 εγώ, ο Μάνθος και ο Γιάννης σκεφτήκαμε όταν είδαμε να φτιάχνεται ένα γήπεδο εκεί στο Μαρινόπουλο να φτιάξουμε μια ομάδα για την πλάκα μας, για να περνάει η ώρα, εν πάση περιπτώσει για να παίξουμε λίγη μπάλα, να θυμηθώ εγώ γιατί τα άλλα ήταν παιδιά, πώς ήταν. Φτιάξαμε την ομάδα αυτή, μετά ενσωματώθηκε και ο Κώστας, ο Σέρκος και ο Γιώργος ο Σκλάβος. Έκτοτε και έτσι γεννήθηκε ο Κεραυνός που μετά από 2 μήνες την ονομάσαμε Βολκάνο. Δεν ήταν και τόσο ωραίο το όνομα, ούτε και σημαίνει και τίποτα. Εν πάση περιπτώσει, έτσι μας ήρθε, έτσι το βάλαμε. Έκτοτε μεσολάβησαν 6 χρόνια, πέρασαν πάρα πολλοί παίκτες. Πολλοί σταμάτησαν, άλλοι παίζουν σε άλλες ομάδες και κάποιοι έμειναν κιόλας. Βέβαια με όλους συνεχίζουμε να είμαστε φίλοι και να βγαίνουμε κιόλας έξω μαζί, αρκετές φορές. Ο σκοπός που έγινε αυτή η ομάδα ήταν για να ξεφεύγουμε λίγο από την καθημερινότητα, από τα προβλήματα της ζωής, από τις μικρές και τις μεγάλες στεναχώριες, τα χρέη, τα δάνεια και γενικώς για ό,τι απασχολούσε τον καθένα. Και πιστεύω ότι αυτό ήταν που πετύχαμε. Δεν ξέρω ρε παιδί, μέσα σε αυτή τη μία ώρα που παίζεις γίνεσαι ένας άλλος άνθρωπος, δηλαδή φεύγεις από το γήπεδο ένας άλλος άνθρωπος. Ξεχνάς τα πάντα, δηλαδή το μόνο που σε ενδιαφέρει είναι την γκολ έχασα, την γκολ έβαλα, πώς πήγε η ομάδα και γιατί δεν έκανες εκείνο, γιατί δεν έκανες το άλλο. Ξεσπάς και γίνεσαι διαφορετικός. Οι άλλες μέρες ακολουθούν αναλύσεις επί αναλύσεων, πώς πήγε το παιχνίδι και το ένα και το άλλο. Και έτσι όλα αυτά μας βοηθάνε πραγματικά να ξεφεύγουμε από αυτά που μας βασανίζουν στην κυριολεξία. Και αυτό ήταν και το ζητούμενο, να φεύγουμε αναζωογονημένοι. Λοιπόν, βέβαια στα παιδιά ήταν και διαφορετικά, αυτοί που ήταν πιο μικροί, παίζανε και για την ομορφιά της μπάλας και για να κερδίσουν και για όλα αυτά. Και σίγουρα δεν μας χαλάσαν και τα 2 κύπελα που πήραμε και πάντα θέλουμε να νικάμε. Όμως η ουσία είναι αυτό το πραγματάκι. Να προσθέσω ότι δυστυχώς έχει χαθεί η πρώτη απονομή του κυπέλου, το πρώτο κύπελο που πήραμε, έχουν χαθεί αυτά τα πλάνα και ότι κρίμα που δεν κατάφερα το 2005, δεν έτυχε να πάρω την κάμερα μαζί, να τραβήξω μια πολύ καλή πορεία που κάναμε στο αεροδρόμιο από 64 ομάδες που βγήκαμε μέσα στις 4 και όχι απλώς κερδίζαμε, διαλούσαμε κάθε αντίπαλο με 5 και 6 γκολ διαφορά. Λοιπόν, σε αυτούς που σταμάτησαν εύχομαι ό,τι και αν κάνουν και σε ό,τι συνεχίζουν να περνάνε καλά και σε εμάς που μένουμε να παίξουμε όσα χρόνια μπορούμε και όσο αντέχουν τα πόδια μας γιατί τις χαρές που δίνει και τις συγκινήσεις του ποδόσφαιρο θα είναι κρίμα να μην τις ζούμε. Αυτά. Καληνύχτα και του χρόνου. Βασίλης Τάρνας, μπροστά ο Δέλλας, μπροστά ο Φίσας, μπροστά ο Καψής, μπροστά ο Στέλιος ο Γερακόπουλος με τον Χαριστέα και τον Κώστα τον Καστουράνη. Μέσα στην περιοχή στην τελευταία φάση του πρώτου μηχρόνου. Γκολ και φεύγουμε για τελικό. Περνάει μπάλα, γκολ! Τελικός! Τελικός Αστόπα! Τελικός! Η Ελλάδα στο τελικό! Από την εκπληκτική κεφαλιά του Τραϊάνου Δέλλα! Τελικός! Φύγαμε! Βασινάς! Βαθιά παλιά για τον Χαριστέα! Αφήνει ο Ρικάρδο Καρβάλιο να περάσει μπάλα έξω από το γήπεδο. Ελλάς στις εξέδρες του Νταλού. Ελλάς, όλη την Ελλάδα όπου υπάρχουν Έλληνες. Βασινάς στο κόρνερ στο 56. Γκολ! Ο Χαριστέας! Μπορούμε! Έτσι! Στο κατάρτι του πειρατικού! Ο Χαριστέας! Το 1-0! Εμείς μπορούμε! Αυτοί υποχωρούν! Εμείς προχωρούμε! Αυτοί ταπεινώνονται στον Νταλούς, στην πρωτεύουσα της Ελλάδας, στη Λισαβόνα. Ο Άγγελος Χαριστέας με κεφαλιά κανονιά κάνει το 1-0. Ήταν το γκολ.